Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για τους μεταχειρισμένους ανιχνευτές που αγοράζονται από διάφορες αγγελίες. Σε αυτό το βίντεο ήθελα να μιλήσω λίγο για τους κινδύνους που υπάρχουν. Πολλές φορές πολλοί ενδιαφερόμενοι φτάνουν στο σημείο του να αγοράσουν κάποιον ανιχνευτή από μια αγγελία, από site των αγγελιών. Εδώ πρέπει να υπάρχει λίγο προσοχή το πώς μπορούμε να προμηθευτούμε ασφαλές έναν ανιχνευτή μεταχειρισμένο. Γιατί σε πολλές περιπτώσεις οι ιδιοκτήτες ανιχνευτών ή τον έχουν παραβιάσει ή ο ανιχνευτής δεν είναι σωστά λειτουργικός. Γι' αυτό πρέπει πάντα ο ενδιαφερόμενος καταναλωτής να ζητάει από τον πολιτή ένα χαρτί, μια υπεύθυνη δήλωση ότι αγοράζει από αυτόν τον ανιχνευτή στην αξία που θα πληρώσει. Αυτό το λέω γιατί όπως αγοράζετε από ένα φυσικό κατάστημα έναν ανιχνευτή που σας δίνουν μια απόδειξη και μια κάρτα εγγύησης ή ένα χαρτί εγγύησης, με τον ίδιο τρόπο θα πρέπει να γίνεται και σε αγγελίες από ιδιώτες. Να πω ότι δεν απαγορεύεται κάποιος ιδιώτης να πουλήσει έναν ανιχνευτή, οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα το να φτιάξει κάποιο χαρτί ότι αγοράστηκε ο συγκεκριμένος ανιχνευτής της τάδε εταιρείας από το συγκεκριμένο άνθρωπο. Αυτό διασφαλίζει σε περίπτωση που συμβεί κάποια βλάβη ή έχει παραβιαστεί ο ανιχνευτής να υπάρχει ένα χαρτί ότι αγοράστηκε από συγκεκριμένο άτομο. Πολύ προσοχή χρειάζεται και με τις ιδιοκατασκευές που αγοράζετε, γιατί όπως έχω πει πολλές φορές και σε προηγούμενα βίντεο, το να αγοράσετε μια ιδιοκατασκευή δεν είμαι ενάντια και ελεύθερη αγορά υπάρχει και οποιοδήποτε μπορεί να αγοράσει από όπου θέλει και ό,τι θέλει. Όμως θα πρέπει να διασφαλίσει με αυτόν τον τρόπο τα χρήματά του. Δηλαδή, αγοράζοντας έναν ανιχνευτή που είναι ιδιοκατασκευή από κάποιον ιδιώτη, θα πρέπει σε πρώτη φάση να ζητήσετε ένα χαρτί ότι είναι ο ίδιος κατασκευαστής και τα χρήματα που πληρώσατε για αυτόν τον ανιχνευτή. Αυτό σας το λέω γιατί σε περίπτωση που ο ανιχνευτής δεν δουλεύει ή είναι κάποιος ανιχνευτής διαφορετικός από αυτός που πιστεύετε, δηλαδή ο κάθε ιδιώτης μπορεί να παρουσιάσει οποιασδήποτε δυνατότητες θέλει για τον ανιχνευτή. Όταν τον παραλάβετε στα χέρια σας και διαπιστώσετε ότι δεν είναι έτσι όπως σας έχει πει, με αυτό το χαρτί σας διασφαλίζει το να πάρετε πίσω τα χρήματά σας. Ακόμα και οι ιδιώτες είναι υποχρεωμένοι να σας δίνουν ένα χαρτί ότι είναι οι κατασκευαστές και την τιμή που τον αγοράσατε. Γιατί με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να διασφαλίσετε τα χρήματά σας. Σκεφτείτε, όταν πάτε σε ένα φυσικό κατάστημα, σε κάποιον συνάδελφο, όλοι οι συνάδελφοι, είτε στην Αθήνα είτε στην επαρχία, όταν μπαίνετε στο κατάστημά τους να ψωνίσετε έναν ανιχνευτή, σας δίνουν μια απόδειξη. Είτε είναι καινούριος, είτε είναι μεταχειρισμένος. Με αυτόν τον τρόπο της απόδειξης διαπιστώνετε, πιστοποιείτε ότι έγινε αγορά από το συγκεκριμένο κατάστημα. Επίσης, το κάθε κατάστημα σας δίνει και μια εγγύηση. Για ένα χρόνο, για 2, για 3, εξαρτάται την κατάσταση του ανιχνευτή. Υπάρχει ακόμα ένα επιπλέον τρόπος για να σας διασφαλίσουν για την αγορά που κάνατε. Το ίδιο ισχύει και για τις ιδιοκατασκευές που πουλάνε ιδιώτες. Να αναφερθώ και να βάλω μια παρένθεση ότι οι συνάδελφοι είναι αυτοί που έχουν φυσικά καταστήματα και όχι αυτός που πουλάει από το σπίτι του. Έτσι, αυτοί δεν είναι συνάδελφοι, είναι κάποιος ιδιώτης που θέλει να παραπλανήσει το κοινό ότι έχει κάποια εταιρεία. Εταιρεία ή κατάστημα είναι μόνο σε φυσική μορφή, σε τίποτα άλλο. Δεν μπορεί κάποιος από το σπίτι του να πουλάει ανιχνευτές και να λέει ότι είναι επαγγελματίας. Είναι ιδιώτης, έτσι να το ξεκαθαρίσουμε αυτό το πράγμα. Επαγγελματίες είναι μόνο αυτοί που έχουν φυσικά καταστήματα. Έτσι λοιπόν, όπως όταν κάνετε μια αγορά από ένα φυσικό κατάστημα, είτε καινούριο είτε μεταχειρισμένο ανιχνευτή, ζητάτε απόδειξη και πρέπει να παίρνετε απόδειξη, αλλά και την εγγύηση για το προϊόν που αγοράζετε, το ίδιο πράγμα πρέπει να κάνετε και από έναν ιδιώτη. Δηλαδή, βλέπετε μια αγγελία. Σας ενδιαφέρει ο ανιχνευτής. Είτε είναι ιδιοκατασκευή, είτε είναι κάποια εταιρεία. Αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να ζητήσετε από τον πολιτή να σας δώσει μια υπεύθυνη δήλωση ότι αγοράσατε τον ανιχνευτή από το συγκεκριμένο άτομο, με τα στοιχεία του πάνω και ότι στην αξία που έχετε συμφωνήσει. Έτσι θα πιστοποιήσετε την αγορά από το συγκεκριμένο άτομο σε περίπτωση που συμβεί κάτι. Μια βλάβη, έτσι, μια δυσλειτουργία, οτιδήποτε. Να μην πετάξει τα λεφτά σας. Γιατί αν δεν ζητήσετε κάποιο έγγραφο ότι αγοράσατε από το συγκεκριμένο άτομο ή ότι είναι ο κατασκευαστής σας, είναι ιδιώτης, δεν απαγορεύεται το να κάνει κάποιος μια πατέντα, ούτε το να πουλήσει έναν μεταχειρισμένο ανιχνευτή. Έτσι, όπως ένα μηχανάκι. Βλέπετε μια αγγελία, θα κάνει εξουδότηση ο πολιτής στον αγοραστή και γίνεται η μεταβίβαση. Με τον ίδιο τρόπο γίνεται και στους ανιχνευτές. Θα πρέπει να σας γράψει ότι είναι ιδιοκατασκευή, ότι τον έχει φτιάξει ο ίδιος και σας τον πουλάει σε αυτή την αξία.
Το λέω αυτό, το να έχετε στοιχεία του αγοραστή επίσημα, γιατί υπάρχουν και οι περιπτώσεις που θα αναφέρω τώρα ένα παράδειγμα. Πριν 4 χρόνια κλάπηκε ένας ανιχνευτής από μια παρέα. Κάποιος τον πήρε και είπε ότι τον πήρανε. Μετά από λίγα χρόνια εμφανίστηκε στο κατάστημά μας για να επιδιορθωθεί μια βλάβη που είχε. Εμείς αμέσως ειδοποιήσαμε τον ιδιοκτήτη, ο ανιχνευτής ο συγκεκριμένος που μας τον είχε δηλώσει κλεμμένος βρίσκεται στο κατάστημά μας. Παράλληλα ειδοποιήσαμε και αυτόν που έφερε τον ανιχνευτή να τα βρούνε τι έχει συμβεί, για ποιο λόγο ο ανιχνευτής είχε δηλωθεί κλεμμένος. Τα βρήκανε μεταξύ τους, τελείωσε η ιστορία. Έτσι με αυτόν τον τρόπο σας διασφαλίζει να μην αγοράσετε κάποιον κλεμμένο ανιχνευτή που αργότερα αν τον πάτε για ένα σέρβις θα έχετε πρόβλημα. Η πιστοποιεί ότι ο ανιχνευτής έχει αγοραστεί από το συγκεκριμένο άτομο σε περίπτωση δυσλειτουργίας να μπορείτε να απευθυνθείτε κάπου και να μην σας πει μετά ότι εγώ δεν ξέρω τίποτα ή τον πήρε σε 100 ευρώ ενώ έχετε πληρώσει 2-3 χιλιάρικα. Έτσι να έχετε μια απόδειξη και βέβαια όταν είναι ιδιοκατασκευή να γράψει πάνω ότι είναι ιδιοκατασκευή. Σε οποιαδήποτε βλάβη ή οτιδήποτε συμβεί να έχει και την ευθύνη. Γιατί και λογικό είναι να έχει την ευθύνη γιατί αυτό σας πήρε τα χρήματα. Όταν πληρώνετε λοιπόν κάτι με τα χρήματα τα δικά σας, πρέπει να απαιτείτε να παίρνετε και κάποια πιστοποίηση, κάποια εγγύηση για αυτό το πράγμα. Γιατί αν αύριο το πρωί από αυτόν που αγοράσετε τον ανιχνευτή σας πει εγώ δεν ξέρω τίποτα, εσείς πώς θα το αποδείξετε αυτό? Και πώς θα βρείτε το δίκιο σας όταν έχετε πληρώσει κάποια χρήματα? Σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς που ζούμε, που τα χρήματα είναι πολύτιμα έτσι, και βγαίνουν με πολύ κόπο, θα πρέπει λοιπόν να σκεφτείτε πολύ καλά. Όταν θέλετε να αγοράσετε έναν μεταχειρισμένο ανιχνευτή, να ζητήσετε την πιστοποίηση ότι τον αγοράζετε από το συγκεκριμένο άτομο και τα συγκεκριμένα χρήματα. Σας λέω και πάλι, δεν επαγορεύεται, ούτε θα υπάρχει κάποιο νομικό πρόβλημα κάποιος να πουλήσει έναν ανιχνευτή. Είναι ένας μεταχειρισμένος ανιχνευτής όπως ένα αυτοκίνητο, αγοράζετε το αυτοκίνητό σας. Δεν σας κάνει, θέλετε να το πουλήσετε, δικαίωμά σας. Δεν μπορεί να σας πει κανείς γιατί το πουλήσατε 1.000, 2.000, 5.000 ευρώ, όσα θέλετε το πουλάτε. Και δεν φορολογήσετε γι' αυτό. Σε έναν μεταχειρισμένο ανιχνευτή δεν φορολογήσετε σε κάτι, τον αγοράσατε και τον πουλάτε. Σαν ιδιώτης έχετε το δικαίωμα αυτό να το κάνετε. Γι' αυτό λέω. Ούτε ο πολιτής έχει πρόβλημα, ούτε ο αγοραστής. Θα πρέπει να δηλώνετε τα χρήματα για να μπορείτε να αποδείξετε μεθαύριο αν θα συμβεί κάτι ότι έχετε πληρώσει αυτά τα χρήματα. Και ότι αυτός ο συγκεκριμένος ανιχνευτής είναι ιδιοκατασκευή, δεν είναι εταιρεία. Αν είναι εταιρεία, να αναγράφει πάνω ότι είναι της εταιρείας τάδε και τον αγοράσατε μεταχειρισμένο στην τιμή τάδε. Ώστε αν διαπιστωθεί αργότερα ότι έχει παραβιαστεί ο ανιχνευτής από τον προηγούμενο, να μπορείτε να ζητήσετε μια ευθύνη για αυτό το πράγμα και να μην πετάξετε τα λεφτά σας. Είναι μερικές λεπτομέρειες στις αγγελίες και στις ιδιοκατασκευές που πρέπει να τις προσέχετε. Να τις προσέχετε πολύ για να μην χάσετε χρήματα. Όπως σας είπα, τα φυσικά καταστήματα των εταιριών ή των επιχειρήσεων σας δίνουν όλες τις πιστοποιήσεις που θέλετε. Ακόμα και μεταχειρισμένο να αγοράσετε, παίρνετε εγγύηση γραπτή. Για μένα είναι πολύ σημαντικό να έχετε ένα έγγραφο στα χέρια σας ότι αγοράσετε από το συγκεκριμένο άνθρωπο. Κάποιος που δεν θέλει να σας δώσει κάποιο χαρτί ότι το αγοράζετε από αυτόν, κάτι συμβαίνει. Κάποιο λόγο έχει και το κάνει αυτό. Δεν μπορεί ένας που πουλάει έναν ανιχνευτή και σας παίρνει τα χρήματά σας να μην θέλει να σας δώσει καμία πιστοποίηση ότι αγοράστηκε από αυτόν ο ανιχνευτής. Κάτι περίεργο συμβαίνει. Είναι κλεμμένος, είναι παραβιασμένος, δεν λειτουργεί σωστά. Δεν βλέπω το λόγο κάποιος να μην θέλει να σας δώσει ένα χαρτί. Δεν υπάρχει λογική σε αυτό. Γι' αυτό λέω προσέχτε πολύ να ζητάτε έγγραφα. Μια υπεύθυνη δήλωση δεν είναι τίποτα, δεν χρειάζεται ούτε γνήσια υπογραφή, τίποτα. Με τα στοιχεία του, το ποιος είναι, τι είναι, ότι σας πούλησε τη τάδε εταιρεία στον ανιχνευτή μεταχειρισμένο σε αυτά τα λεφτά. Είναι ιδιοκατασκευή, ότι τον έφτιαξε ο ίδιος και ότι σας τον πούλησε σε αυτά τα χρήματα. Θα πρέπει να αναγράφονται ξεκάθαρα αυτά πάνω για να προφυλαχτείτε και να μην χάσετε τα χρήματα. Έχουμε πολλά παραδείγματα από ανθρώπους που πληρώσαν λεφτά και δεν πήραν ποτέ ανιχνευτή, από ανθρώπους που πληρώσαν να πάρουν ανιχνευτή και ήρθε κατεστραμμένος, τον παραλάβανε κατεστραμμένο, παραβιασμένο, να μην λειτουργεί, να έχει πρόβλημα, να χρειάζονται όλα τόσα χρήματα για να τον φτιάξει. Γενικά θέλει πολύ προσοχή στους ανιχνευτές γιατί πολλοί πιστεύουν ότι έχουν τις γνώσεις ή ότι αν πειραματιστούν πάνω στις ρυθμίσεις μπορούν να φτιάξουν καλύτερες δυνατότητες στον ανιχνευτή. Αυτά δεν γίνονται έτσι. Μια εταιρεία έχει συγκεκριμένο πρόγραμμα που δουλεύει ο ανιχνευτής, συγκεκριμένα υλικά πάνω, ό,τι και να του κάνεις δεν μπορεί να αλλάξει αυτό το πράγμα. Στις ιδιοκατασκευές τώρα είναι αγνώστου το τι σχέδιο υπάρχει, πώς λειτουργεί, τι λειτουργεί, αλλά αυτό αφορά τον κάθε ενδιαφερόμενο καταναλωτή και είναι και δικαίωμά του να διαθέσει τα χρήματά του όπου θέλει, σε όποιον θέλει, σε όποιο κατάστημα, σε όποιον ιδιώτη, σε όποια ιδιοκατασκευή, σε όποιο μεταχειρισμένο, ό,τι θέλει μπορεί να κάνει. Δικά του είναι τα χρήματα, αποφασίζει ό,τι θέλει να κάνει.
Εγώ μιλάω μόνο για το μέρος, το να εξασφαλιστεί και να υπάρχει ένα έντυπο, κάτι στα χέρια του που να πιστοποιεί από πού αγοράστηκε. Ακόμα και κλεμμένος να είναι ο ανιχνευτής και να έχει δηλωθεί, γιατί αυτά βρίσκονται, να ξέρετε. Το ότι ξεκολλάτε ένα χαρτάκι από πάνω με το σίρα δεν σημαίνει τίποτα. Μέσα ο ανιχνευτής έχει, όταν ανοιχτεί, πολλούς κωδικούς μέσα που μπορεί να πιστοποιηθεί ποιος ανιχνευτής είναι. Οπότε, αν κάποιος δηλώσει σε μια εταιρεία ότι κλάπηκε ο ανιχνευτής του ή σε ένα κατάστημα και αργότερα βρεθεί στα χέρια σας, θα έχετε νομικό πρόβλημα σε αυτό, έτσι. Γιατί πώς βρέθηκε στα χέρια σας. Εσείς θα πρέπει να αποδείξετε πού τον πήρατε. Γι' αυτό λέω ότι για πολλούς λόγους που αργότερα μπορεί να σας δημιουργήσουν κάποιο πρόβλημα, καλό είναι να προσέχετε πάρα πολύ από πού αγοράζετε ανιχνευτής και πάντα να ζητάτε ένα χαρτί. Ποιος είναι, μια φωτοτυπία την ταυτότητά του, κάτι, τα στοιχεία του, μια υπεύθυνη δήλωση, μια κατάθεση σε ένα λογαριασμό του για να φαίνεται και να πιστοποιεί τα χρήματα που δώσατε. Μην δίνετε μαύρα χρήματα έτσι, δηλαδή πάρτα χέρι-χέρι, γιατί μετά, αν κάτι συμβεί, δεν θα σας γνωρίζει αυτός ο άνθρωπος. Αυτά ήθελα να πω σε αυτό το βίντεο και ανά καιρούς θα βγάζω και άλλα βίντεο που θα ενημερώνω γενικά για το πώς είναι ασφαλές το να προμηθευτείτε ένα ανιχνευτή μετάλλου.